Εγώ έχω 10 χρόνια που έχω το Πάρκινσον. Είναι δύσκολο, η επιτυχία θα είναι να μπορέσει να συμφιλειωθεί με το πρόβλημά του ο ασθενής και να μπορεί να συμμετέχει στην καθημερινή του ζωή, στην κοινωνική του ζωή κανονικά. Η διάγνωση της νόσου του Πάρκινσον στον κύριο Γιάννη Κανονίδη έγινε πριν 10 χρόνια. Όπως λέει, στην κάμαρα της E3 στην αρχή έπαθε σοκ. Σιγά σιγά όμως συνήθιζε να ζει με την πάθησή του. Τώρα προτρέπει και τους άλλους ασθενείς να μην το βάζουν κάτω. Στην αρχή μου ήρθε τα μπλάς. Στην πορεία όμως συμφιλιώθηκα. Έχω κάποια προβλήματα κινητικά. Δεν ήμουν ο παλιός ο Κανονίδης, αλλά καταφέρνω και λειτουργώ κανονικά και στην υπηρεσία μου. Πριν μια δεκαετία άλλαξε και η ζωή του κυρίου Γιώργου Πατίκα, όταν προσβλήθηκε από την νόσο. Η καθημερινότητά του έγινε δύσκολη, αλλά δεν κατέθεσε τα όπλα της υπομονής και της επιμονής. Δεν χρειάζεται απελπισία, δεν χρειάζεται μυρολατρεία, χρειάζεται αισιοδοξία και πάλεμα με τη ζωή. Οι ασθενείς με Πάρκινσον στη Βόρεια Ελλάδα απέκτησαν το δικό τους σπίτι, στο οποίο μπορούν να συναντιούνται, να μιλούν για την πάθησή τους, αλλά και να παίρνουν συμβουλές από τους ειδικούς. Είναι μια πρωτοβουλία του Συλλόγου Παρκινσονικών Βόρειας Ελλάδας. Ξεκίνησε αυτό από μια ομάδα ανθρώπων που ευαισθητοποιήθηκαν γύρω από το πρόβλημα τους και θέλησαν να οργανωθούν ώστε να μπορέσουν ενωμένοι να διεκδικήσουν επίλυση προβλημάτων που είναι πολύ οξυμένα στον χώρο του συγκεκριμένου. Διαθέτει στο ισόγειο αίθουσα αναμονής 2 ειδικά διαμορφωμένους χώρους συμβουλευτικού σταθμού με προοπτική λειτουργία ιατρίων πρωτοβάθμιας φροντίδας, όπου θα προσφέρουν τις ιατρικές υπηρεσίες στους νευρολόγοι, ενώ στον ημιόροφο θα βρίσκεται το γραφείο του Συλλόγου με την αίθουσα συνεδριάσεων. Θα πρέπει να έρθουν εδώ, να πάρουν αισιοδοξία από τους υπόλοιπους και ενωμένοι να μπορέσουν να προχωρήσουν. Το σπίτι του Πάρκινσον βρίσκεται στην οδό Ρήγα Φεραίου 11, περιοχή Βούλγαρη, και θα λειτουργεί σε καθημερινή βάση. Τα τηλέφωνα τα οποία μπορούν να καλούν όσοι ενδιαφέρονται είναι το 231 030 20 20 και το 231 033 49 30.